Μπαίνουμε στα ένα-δυο τελευταία λεπτά της εκπομπής. Να πω ότι τηλεφώνησε ο εκπρόσωπος τύπου του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο κύριος Μεντρέκας, και ζήτησε να διευκρινίσουμε ότι η κυρία Παπαρίγα δεν καλεί τον κόσμο στη Βουλή για να αποκλείσει τη Βουλή, να μην μπορούν να μπουν οι βουλευτές. Τον καλεί για να διαμαρτυρηθεί για το πολυνομοσχέδιο και δεν πρόκειται να απαγορεύσει ο κόσμος σε κανέναν βουλευτή να προσέλθει. Χαίρομαι ιδιαίτερα και λυπάμαι γιατί μου δημιουργήθηκε αυτή η εντύπωση. Αλλά το διάβασα στον τύπο ακριβώς όπως το περιέγραψα. Το ερώτημα είναι αν έχει 1 εκατομμύριο κόσμο που διαμαρτύρεται την Πέμπτη για το πολυνομοσχέδιο. Γιατί γελάτε, κύριε Πρόεδρε? Γιατί δεν θα έχει 1 εκατομμύριο κόσμο, κύριε Χατζηνικολάου. Δηλαδή, ποτέ Αθήνα. Δεν μαζεύτηκε 1 εκατομμύριο. Σε ποιον αριθμό δηλαδή αλλάζετε άποψη τώρα? Οι μεγαλύτερες συγκεντρώσεις που έχουν γίνει ποτέ στην Αθήνα είναι 100.000 με 150.000. Ναι, αλλά επειδή δεν θα τους μετρήσετε, λέω, έχετε βάλει ένα όριο ότι από τόσους και πάνω θα ψηφίσουμε. Αλλά ένα εκατομμύριο. Από τόσους και κάτω θα το ψηφίσουμε. Από τόσους και πάνω. 1 εκατομμύριο κόσμος είναι εξωφρενικό νούμερο. Εκτός αν συμβεί, γιατί και τα εξωφρενικά πράγματα συμβαίνουν καμιά φορά στη ζωή. Απλώς η αστυνομία. Πόσες χιλιάδες θα είναι η αστυνομική μόνο? Λοιπόν, θα σας καλούσα να είστε πιο ψύχρεμοι, γιατί και ως δημοσιογράφος. Και η αστυνομία να είναι πιο ψύχρεμη. Αφήνει τα γεγονότα να παραχθούν πρώτα και μετά να τα. Αυτό ισχύει για τους πολιτικούς, κύριε Μπάγκαλ. Για τους αστυνομικούς. Ισχύει για τους πολιτικούς το να είναι πιο ψύχρεμη. Όχι, όχι, όχι. Πάντως για το θέμα της ψηφοφορίας. Ισχύει για τους δημοσιογράφους, να μην φαντάζεστε γεγονότα πριν παραχθούν. Για την Πέμπτη, μια που μιλάμε για την Πέμπτη, για το θέμα της ψηφοφορίας, διαβάσα μια συνέντευξη του εκπροσώπου της Τρόικα στην Καθημερινή, η οποία είπε ότι δεν είναι για αυτούς προαπαιτούμενο η κατάργηση των κλαδικών συμβάσεων. Δεν έχουμε καταλάβει όμως. Ο κ. Βενιζέλος λέει ότι είναι προϋπόθεση να πάρουμε τη δόση. Τι ισχύει? Ποιος ήταν ο εκπρόσωπος της Τρόικα? Δεν θυμάμαι το όνομα τώρα, δεν το σημαίνει. Ο Μόρς, νομίζω. Ο Μόρς, νομίζω. Δεν είμαι σίγουρη. Έχει θέση η Τρόικα το θέμα της κατάργησης των κλαδικών συμβάσεων? Νομίζω ότι το πολυνομοσχέδιο είναι. Ο Μόρς το είπε. Για το άρθρο 37. Ένα κείμενο το οποίο έχει ως στόχο να καλύψει όλες τις απαιτήσεις για να εκταμιευτεί η έκτη δόση. Όποιος δεν ψηφίσει, διαγράφεται, κύριε Αντιπρόεδρε. Θα ψηφίσουν όλοι. Καλά, εντάξει. Η κυρία Κατσέλη, ας πούμε, σήμερα δεν ψήφισε το άρθρο 37. Λέει ότι αν το αλλάξετε κτλ. Μπορεί να μην ψηφίσει. Θα δούμε επειδή τη συζήτηση. Εγώ είμαι κατά των διαβραχών και είμαι υπέρ της θετικής έκβασης των ψηφοφοριών. Κυρίως σε αυτή τη στιγμή που ζούμε, τη δύσκολη. Γιατί σκεφτείτε, αν δεν ψηφίσουν, που λέτε εσείς, τι θα γίνει την επομένη. Τι χρονικό ορίζοντα αντοχής δίνεται στην κυβέρνηση? Θα αντέξει η κυβέρνηση ή πιστεύετε ότι μπορεί να πάμε σε εκλογές τώρα, μέσα στο φθινόπωρο? Ότι 2 χρόνια. Αυτή τη στιγμή. Μα εδώ οι μισοί βουλευτές σας βγαίνουν και ζητούν συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί δεν το ζητούν? Δείχνει ότι υπάρχουν. Αυτό δείχνει ότι η κυβέρνηση προφανώς δεν ικανοποιεί. Στο κόμμα μας, όχι. Αυτό δείχνει ότι υπάρχουν άνθρωποι με βρύτητα πνεύματος. Μα αν η κυβέρνηση ήταν αποτελεσματική, τι λόγο είχαν να ζητούν μια άλλη κυβέρνηση? Γιατί δεν ζητάνε μια άλλη κυβέρνηση. Ζητάνε μια κυβέρνηση. Μια άλλη κυβέρνηση. Είναι σαφές αυτό. Είναι και με άλλο πρωθυπουργό. Είναι πρωτότυπο όταν δεν μπορείς να κυβερνήσεις, να ζητάς να συγκυβερνήσεις. Συμβαίνει πρώτη φορά συζητήσει. Αυτό. Μέχρι στιγμής, όταν δεν μπορείς να κυβερνήσεις, λες δεν μπορώ να κυβερνήσω. Εσείς πιστεύετε ότι είστε μια καλή κυβέρνηση? Εγώ, αν με αφήσετε να μιλήσω. Κύριε Πρόεδρε, είστε καλή κυβέρνηση? Τώρα αυτό, κύριε Χατζηνικολάου, είναι κάτι. Πιστεύετε ότι είστε μια καλή κυβέρνηση? Δεν οφείλω να το απαντήσω, γιατί είναι πολύ δύσκολο να απαντήσω εγώ για τον εαυτό μου αν είμαι μια καλή κυβέρνηση ή όχι. Εάν διαφωνούσα με την πολιτική της κυβέρνησης, θα είχα φύγει από την κυβέρνηση. Όχι, άλλο αυτό και άλλο το είμαι καλή κυβέρνηση. Είμαι μέρος της κυβέρνησης. Είστε ευχαριστημένος από τα αποτελέσματα. Δεν με αφήνετε να απαντήσω σε τίποτα. Βοηθάω το. Είστε εξαιρετικοί, είσαστε, αλλά τα ακούγομαι κι εγώ. Όταν μου κάνετε ερωτήσεις, μου κάνετε ερωτήσεις. Αν μου κάνετε ερωτήσεις, καθόμουν σε μια γωνιά. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι όποιος δεν συμφωνεί με την πολιτική αυτής της κυβέρνησης σηκώνει και φεύγει. Το γεγονός ότι δεν φεύγω σημαίνει ότι συμφωνώ με την πολιτική και θεωρώ ότι πρέπει να οδηγηθεί σε πέρας, δηλαδή να ολοκληρωθούν οι στόχοι μας. Από εκεί πέρα, καλή ή κακή θα πει. Αυτό, καλή ή κακή. Δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση, με συγχωρείτε. Εμένα με ικανοποιεί η μία απάντησή σας, μου αρκεί. Όχι, δεν λέω ότι. Μου αρκεί η μία απάντησή σας. Αν σας έκανε ερώτηση. Η εκπομπή σας είναι καλή ή κακή? Εγώ πιστεύω ότι κάνουμε μια καλή εκπομπή. Μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ίσως μια εκπομπή είναι κάτι πιο απλό. Αυτό θα πει αυτοπεποίθηση. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε, που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστώ τους συναδέλφους μου. Καλή σας νύχτα.